Υπουργέ, καλώς ήρθες. Ήμουν αλλού. Να είσαι γερός. Σε ευχαριστούμε που ήρθες. Είναι πολύ σημαντική η μερίδα. Είναι πολύ σημαντική η μερίδα. Το αποδεικνύει η παρουσία σας εδώ. Και θα ευελπιστώ ότι θα βοηθήσετε το σχεδιασμό της περιφέρειας, αλλά και ειδικά την Καβάλα. Βορειοελλαδίτης είστε. Στο ξενοδοχείο Λούση πραγματοποιήθηκε η συνάντηση για τη διαχείριση απορριμμάτων σε όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, στην οποία και συμμετείχε ο αναπληρωτής Υπουργός Περιβάλλοντος Σωκράτης Φάμελος. Σήμερα εδώ στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη και με φιλοξενία του Δήμου Καβάλας, για να μπορέσουμε να συζητήσουμε για τη νέα σελίδα η οποία ανοίγει για τη χώρα μας στη διαχείριση των απορριμμάτων. Ουσιαστικά έχουμε δύο κορυφαίες στιγμές ταυτόχρονα. Την κατάθεση του νέου νόμου για την ανακύκλωση, που ουσιαστικά επιδιώκει και έχει τα διαθέσιμα εργαλεία για να μπορέσουμε να πετύχουμε το 50% ανακύκλωση διαλογής στην πηγή και αξιοποίηση, ενώ ταυτόχρονα θα συζητήσουμε για τα καινούργια οικονομικά εργαλεία που είναι διαθέσιμα για τους περιφερειακούς σχεδιασμούς και για την πρόοδο των εργοστασίων επεξεργασίας απορριμμάτων στην Ανατολική Μακεδονία και τη Θράκη. Θα εξετάσουμε και θα αξιολογήσουμε και τις χωροθετήσεις και θα προτείνουμε στους Δήμους και στον Φορέα Διαχείρισης, στη Διαμάθ, τα οικονομικά εργαλεία που απαιτούνται για να χρηματοδοτηθούν αυτά τα έργα, τα οποία είναι έτοιμα. Τα έχουμε προετοιμάσει με το Υπουργείο Οικονομίας και το Υπουργείο Εσωτερικών και σήμερα ουσιαστικά θα δώσουμε και στους Δήμους χρηματοδοτικά εργαλεία για να επικαιροποιήσουν τα τοπικά τους σχέδια και να ξεκινήσουν το ρεύμα του οργανικού. Για να γίνει λίγο αντιληπτό στον πολίτη όμως, να πούμε το εξής. Όλοι οι Δήμοι της Ελλάδος από το τέλος του 2017 θα έχουν ένα καινούργιο κάδο για τα οργανικά απόβλητα, υποχρεωτικά για όλους μας. Και οι επιχειρήσεις και τα ξενοδοχεία και οι χώροι εστίασης. Θα μαζεύουμε χωριστά τα απόβλητα από τα τρόφιμα για να παράγεται απευθείας λίπασμα χρησιμοποιήσιμο. Και μέσα στο 2017 θα πρέπει να ολοκληρωθούν οι μελέτες και να ενταχθούν σε χρηματοδότηση τα έργα επεξεργασίας των αποβλήτων. Υπάρχει ένας διαθέσιμος προϋπολογισμός ενός δισεκατομμυρίου. Η χώρα μας δεν μπορεί να παραμείνει στο μεσαίωνα των χωματερών και στην ταφή. Πρέπει να περάσουμε άμεσα σε μια άλλη κατάσταση. Μια σημαντική πρωτοβουλία η σημερινή ημερίδα, διότι το πρόβλημα της διαχείρισης των στερεών αποβλήτων είναι ιδιαίτερα σημαντικό για όλους. Και στην χώρα μας έχουμε μια, θα έλεγα, σημαντική υστέρηση σε αυτό σε σχέση με άλλες αναπτυγμένες χώρες. Ο συντονισμός λοιπόν που επιχειρείται σήμερα με το Υπουργείο, με την Περιφέρεια, με τους Δήμους και με όλους τους φορείς που εμπλέκονται, ώστε να προχωρήσουν όλες αυτές οι διαδικασίες και να υλοποιηθούν έργα σημαντικά και για τη διαχείριση των στερεών αποβλήτων, αλλά και για την προστασία του περιβάλλοντος. Σε ερώτηση σχετικά με την αδειοδότηση του ΧΙΤΑ καθώς και για την εγκατάσταση της μονάδας επεξεργασίας απορριμμάτων στην περιοχή του Εσκίκαπου, ο ίδιος απάντησε τα εξής. Είναι γεγονός ότι το λίγο διάστημα που είμαι στο Υπουργείο έχουμε μια πολύ στενή σχέση με το Δήμο της Καβάλας. Και οι συμπτώσεις αλλά και οι επιλογές μας έχουν οδηγήσει στο να έχουμε βρεθεί πολλές φορές. Και παρακολουθώ στενά και το θέμα της ανακύκλωσης και το θέμα των υποδομών. Και ξέρω για την καινούργια απόφαση η οποία έχει ληφθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο και για την υποβολή ήδη μελέτης για την αδειοδότηση. Εμείς αυτό που χρειαζόμαστε σήμερα είναι η επόμενη μέρα ήδη. Εμείς σήμερα θα συζητήσουμε για τη χρηματοδότηση του έργου. Όχι απλά υποστηρίζουμε τις επιλογές χωροθετήσεων με βάση τις αποφάσεις τοπικής κοινωνίας και ξέρω ότι υπήρχε και μια καλή συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο, έχουν ενημερωθεί και για το κλίμα της συζήτησης. Σήμερα θα συζητήσουμε για τη μελέτη του έργου και τη χρηματοδότηση. Πρέπει μέσα στο 2017 να ολοκληρωθούν όλα τα βήματα πάρα πολύ γρήγορα. Δεν υπάρχει καμία σχέση με το παρελθόν. Καμία σχέση με τις καθυστερήσεις και με τη χρονοτριβή που είχαμε στο παρελθόν. Όπως θα δείτε και από τις παρουσιάσεις που ακολουθήσουν, έχουμε 40 στρέμματα για την εγκατάσταση της μονάδας. Νομίζω ότι είναι αρκετά. Η προμελέτη βρίσκεται ήδη σε εξέλιξη. Από τα πρώτα στοιχεία που έχουμε, νομίζουμε ότι θα αρκεστούμε 40 στρέμματα. Απλά πρέπει να εξασφαλίσουμε ακόμα 10-15 στρέμματα για πιθανές επεκτάσεις. Για την επόμενη φάση, ο Δήμος Καβάλας και στο χώρο υγειονομικής σταθμής της Καβάλας έχει ανταποκριτικά. Προβλέπεται και από τον νόμο, δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι ήδη σε... Ο Δήμος Καβάλας ήδη παίρνει ανταποκριτικά ωφέλη από την λειτουργία του ΧΙΤΑ Κομωτινή, του ΧΙΤΑ Καβάλας. Δεν θέλω να προλάβω τις παρουσιάσεις. Έχουμε ένα συνολικό περιφερειακό σχέδιο της τάξης των 110-116 εκατομμυρίων ευρώ. Φαίνεται ότι η χρηματοδότηση είναι εξασφαλισμένη για όλα τα έργα. Αυτό φυσικά μένει να ξεκαθαρίσει το προσεχές διάστημα.